Καλημέρα και από μένα, αγαπητά αδέρφια. Χαιρόμαστε ιδιαίτερα που αυτό το καλοκαιρινό πρωινό βρήκαμε το δρόμο εδώ στο χώρο αυτό για να συναντήσουμε τον Κύριο, έτσι, για να ακούσουμε από Αυτόν, να Του ψάλουμε. Και όταν αγαπάς κάποιον, του τραγουδάς, που κάνεις καντάδες, και εμείς αυτό κάναμε σήμερα στον Κύριο και του είπαμε πώς τον αγαπάμε και ότι στηριζόμαστε σε Αυτόν. Αλληλούια, δόξα τον Κύριο. Θέλουμε σήμερα να συνεχίσουμε από τη σειρά που έχουμε στις πράξεις. Βασικά, για όσους ίσως είναι η πρώτη φορά ή μετά από καιρό πάλι εδώ, αυτήν την εβδομάδα είχαμε και την επόμενη θα έχουμε μέχρι τη Τετάρτη μια ευαγγελιστική εκστρατεία. Ενωμένη στις εκκλησίες εδώ από την Θεσσαλονίκη, 5 εκκλησίες, μαζί με αδέλφια που ήρθαν από τη Φιλανδία μέχρι την Ισπανία, λοιπόν, και Σουηδία, και μία κοπέλα μάλιστα και από το Χογκόνγκ. Δηλαδή ήρθαν για να ευαγγελίσουν μαζί εδώ τους συμπολίτες μας, και αυτό που μας είπε ο αδελφός ο Γιώργος, νομίζω ήταν μια πάρα πολύ καλή, έτσι, υπενθύμηση για ποιο πράγμα κάνουμε όταν μιλάμε το Ευαγγέλιο στους ανθρώπους. Είναι αυτό που έκανε ο αδελφός ο Εντουάρδος, είπε να σταματήσουμε την καταστροφή της ζωής τους και ο Θεός να τους σώσει. Γιατί αν είναι φρικτό κάποιος να θέλει να αφαιρέσει τη ζωή του εδώ στη γη, αυτό είναι πάρα πολύ πραγματικά διαβολικό και κακό. Αλλά αν σκεφτούμε ότι η αιώνια ζωή, η αιώνια καταδίκη είναι κάτι μεγαλύτερη καταστροφή, αυτό νομίζω όσο το καταλαβαίνουμε και βλέπουμε τους ανθρώπους γύρω μας, αυτό μας παρακινεί να τους πούμε ότι υπάρχει σωτηρία. Και αυτό έκαναν και οι πρώτοι χριστιανοί. Αυτό έκαναν οι πρώτοι Απόστολοι όταν ξεκίνησε η Εκκλησία εκεί στα Ιεροσόλυμα, όταν ήρθε το Πνεύμα του Θεού. Είχαμε μιλήσει γι' αυτό στην Πεντηκοστή, όταν γέμισαν το Πνεύμα το Άγιο, έδωσαν το Λόγο του Θεού στους ανθρώπους για να φέρουν σωτηρία. Και τους έδειξαν τον δρόμο σωτηρίας και πίστεψαν 3.000 και μετά διαβάζουν πίστεψαν 5.000. Και έρχεται ο Κύριος και κάνει θαυματουργικές επεμβάσεις στη ζωή των ανθρώπων. Και είχαμε την ιστορία του χολού που περπάτησε και πώς αυτό έγινε μαρτυρία να πιστέψουν και άλλοι άνθρωποι στον Κύριο για να σωθούν οι ψυχές τους. Και να βρει αυτός ο άνθρωπος για πρώτη φορά μετά από 40 χρόνια, πάνω από 40 χρόνια, είσοδο στο ναό, να πάει να προσκυνήσει και να συναντήσει τον Κύριο. Και όλα αυτά τα είχαμε δει τις προάλλες. Και είπαμε την περασμένη φορά, μπήκαμε στο κεφάλαιο 5, και είδαμε ότι εκεί που υπάρχει δράση, υπάρχει και αντίδραση. Εκεί που υπάρχει δράση, υπάρχει και αντίδραση. Και ο διάβολος κάνει πολύ, έτσι, πονηρά. Όταν πιέζει προς από έξω, το κάνει και υπάρχει πάντα μία, έτσι, θα λέγαμε, διωγμός, με κάποιο τρόπο, ας το πούμε έτσι, προσπαθεί να κόψει τον δρόμο αυτό της σωτηρίας, να σταματήσει η Εκκλησία να μιλάει, γιατί είχαν πει στον Πέτρο και στον Ιωάννη, σας απαγορεύουν να μιλάτε για αυτό το όνομα, για το πρόσωπο αυτό. Το απαγόρευσαν αυτοί. Και ο Πέτρος τους θυμάτισε τι τους είπε, λέει, αποφασίστε εσείς αν είναι πιο σωστό να ακούμε τους ανθρώπους παρά τον Θεό. Λοιπόν, και έτσι αυτοί συνέχισαν. Αλλά ο διάβολος ύστερα, στο κεφάλαιο 5, λέει, αφού δεν μπορώ να τους κόψω από έξω, θα κάνω κάτι από μέσα, θα τους καταστρέψω από μέσα. Είχαμε την ιστορία του Ανανιά και της Ζαπφύρας την περασμένη φορά. Και είδαμε ότι ο Κύριος δεν επιτρέπει αυτό. Δηλαδή, όπως δεν ενισχύει τους χριστιανούς, γιατί κάναν προσευχή, λέει, εκεί στο κεφάλαιο 4, όταν υπήρχαν σε αυτές οι απειλές, και γέμισαν το Πνεύμα το Άγιο και μίλησαν το Λόγο του Θεού με παρησία. Άρα λοιπόν, στις απειλές από έξω τους ενίσχυσε, ώστε να μην σταματάνε να μιλάνε. Και όταν ο διάβολος πήγε να βάλει από μέσα το κακό, ώστε να αποδυναμώσει την Εκκλησία μέσα από την αμαρτία, έρχεται ο Κύριος με πάρα πολύ δραστικό τρόπο, το ξέρουμε, το ακούσαμε, και θανατώνει αυτούς τους δύο τους ανθρώπους για να τους δείξει και να δείξει στην Εκκλησία. Και ήρθε αυτός ο μεγάλος ο φόβος, λέει, στο λαό του Θεού, όταν το ακούσαν αυτό, για να δείξω ότι εγώ με την αμαρτία δεν παίζω. Λοιπόν, φυσικά, αν το έκαναν αυτό ο Κύριος συνέχεια, κανείς από εμάς δεν ήταν ζωντανός, να πούμε την αλήθεια, έτσι. Αλλά απλώς ήθελε να δείξει ότι εγώ με την αμαρτία δεν παίζω. Και έτσι το να έχουμε εξουσία και να μιλάμε το Λόγο του Θεού στους ανθρώπους με εξουσία, για να φέρει το αποτέλεσμα
αυτός ο λόγος ώστε να σωθούν οι ψυχές, αυτό ζητάει ο Κύριος να γίνεται με καθαρή καρδιά. Η καθαριότητα, η αγιοσύνη, ας το πω έτσι, η σοβαρότητα της υπόθεσης την οποία πρεσβεύουμε είναι για τον Θεό πάρα πολύ σημαντικό πράγμα. Το να μιλάμε το Ευαγγέλιο και να φέρουμε το μήνυμα της σωτηρίας δεν είναι κάτι το οποίο, εντάξει, μιλήσαμε για το ποδόσφαιρο, μιλήσαμε για την πολιτική, μιλήσαμε για business, μιλήσαμε για σπουδές, μιλήσαμε για διακοπές, τώρα το καλοκαίρι μιλάμε για διακοπές, όλα ωραία. Έτσι μιλάμε και για το Ευαγγέλιο. Καμία σχέση. Αυτά όλα είναι ωραία, αλλά όταν μιλάς για το Ευαγγέλιο τότε κάνεις κάτι πάρα πολύ σημαντικό, πνευματικό. Γίνεται κάτι μέσα στο πνευματικό κόσμο, στην καρδιά του ανθρώπου. Αυτά που ακούνε από τον Χριστό, από το Ευαγγέλιο, έχει μια πολύ διαφορετική ισχύ και ποιότητα από ότι θα μιλήσεις για διακοπές, σπουδές, πολιτική, ποδόσφαιρο, οτιδήποτε είναι τώρα και το Μουντιάλ και όλα αυτά είναι στα θέματα που μιλάμε. Το βασικό όμως αυτό που χρειάζεται ο άνθρωπος να ακούσει για να σωθεί η ψυχή του είναι το Ευαγγέλιο. Και σήμερα θα συνεχίσουμε το κεφάλαιο 5 και θα δούμε τώρα πάλι για δράση, αντίδραση. Τώρα ο διάβολος προσπαθεί πιο δραστικά να σταματήσει την ροή και την εξάπλωση του Ευαγγελίου. Και συναντάμε αυτό στο κεφάλαιο 5. Στην αρχή ήταν λοιπόν μέσα από μέσα ο Ανανίας και η Σαπφύρα φέρνοντας στην αμαρτία. Ο Θεός όμως αντιδράει και τώρα έρχεται πάλι διωγμός. Και λέμε πάλι πώς ο Θεός ανταποκρίνεται σε αυτό. Θα το κάνω κομμάτι-κομμάτι. Έτσι, το πρώτο κομμάτι είναι 17 με 26 και θα δούμε εκεί τι έγινε. Πράξεις των Αποστόλων 5, 17 με 26. Τότε, δηλαδή όταν αυτό άρχισε να εξαπολώνεται κτλ., ο αρχιερέας και όλοι όσοι ήταν μαζί του, δηλαδή αυτοί που ανήκαν στο κόμμα των Σαδουκαίων, οι Σαδουκαίοι ήταν οι φιλελεύθεροι θεολόγοι της εποχής εκείνη, τα είχαν κάνει και πλακάκια και με τους Ρωμαίους, ήταν δηλαδή διαφορετικοί από τους Φαρισαίους, για να το εξηγήσω λιγάκι. Οι Φαρισαίοι ήταν λίγο πιο έτσι στον νόμο, αλλά οι Σαδουκαίοι ήταν λίγο πιο έτσι φιλελεύθεροι Εβραίοι στα πράγματα της πίστης τους. Και αυτοί λέει, ήταν από τους Σαδουκαίους γεμάτοι φθόνο, έπιασαν τους Αποστόλους και τους έβαλαν στη φυλακή. Αλλά τη νύχτα ένας άγγελος Κυρίου άνοιξε τις πόρτες της φυλακής, τους έβαλε έξω και τους είπε: πηγαίνετε στο ναό και κηρύξτε στο λαό το μήνυμα για αυτήν την καινούρια ζωή. Στο κείμενο διαβάζουμε να κηρύξω στο λαό τα ρήματα της ζωής ταύτης. Θα αναφερθώ αργότερα πάνω σε αυτό. Γιατί πρόκειται πραγματικά περί ζωής και θανάτου. Έτσι ο Θεός λοιπόν επεμβαίνει και στέλνει τον άγγελό του, ανοίγουν οι πόρτες, βγαίνουν έξω οι Απόστολοι και λέει τους γρητή εντολή. Που να μην πάτε στο σπίτι σας και να χαρείτε την οικογένειά σας και τους φίλους σας, θα πάτε, σας βγάζω για να πάτε στο ναό για να κηρύξετε αυτό το Ευαγγέλιο, τα ρήματα, τα λόγια που φέρνουν ζωή. Πολύ ωραία. Άρα λοιπόν και τι κάνανε αυτοί. Αυτοί υπάκουσαν, διαβάζουμε στο 21. Πήγαν πολύ πρωί στο ναό και δίδασκαν. Στο μεταξύ έφτασε ο αρχιερέας και οι δικοί του, συγκάλεσαν το συνέδριο και όλη τη γερουσία των Ισραηλιτών και έστειλαν στη φυλακή να φέρουν τους Αποστόλους. Όταν όμως πήγαν οι φύλακες δεν τους βρήκαν στη φυλακή. Γύρισαν λοιπόν και ανέφεραν τη φυλακή τη βρήκαμε κλεισμένη και καλά ασφαλισμένη. Οι φύλακες στεκόταν μπροστά στις πόρτες. Όταν όμως ανοίξαμε δεν βρήκαμε κανένα μέσα. Μόλις άκουσαν τα λόγια αυτά ο ιερέας και ο διοικητής της φρουράς του ναού και οι αρχιερείς απορούσαν και έλεγαν τι να συνέβη με τους Αποστόλους. Τότε έφτασε κάποιος και τους ανάγγειλε. Οι άνθρωποι που βάλετε στη φυλακή βρίσκονται στο ναό και διδάσκουν το λαό. Τότε ο διοικητής πήγε μαζί με την φρουρά και τους έφερε, όχι με την βία, γιατί φοβούνταν μη λιθοβοληθούν από τον λαό. Μέχρι εδώ και μετά θα συνεχίσουμε. Πολύ σύντομα. Δεν θέλω να σας κουράσω. Είναι το τελευταίο που θέλω να κάνω. Θέλω να μας ξεκουράσω και να πάρουμε δύναμη. Αλλά θέλω να πω αυτό που λέει εδώ και είπα προηγουμένως. Ο Θεός λοιπόν στέλνει άγγελο. Λέει, ο διάβολος προσπαθεί να σταματήσει το κήρυγμα του Ευαγγελίου. Με εκφοβισμούς. Τους βάλαν στη φυλακή, θα τους ανακρίνουν και όλα αυτά. Και το κάνανε μετά ξανά, θα το διαβάσουμε. Αλλά ο Θεός λέει,
Όπως εγώ δεν επιτρέπω τον εχθρό να ενεργήσει από μέσα, έτσι, και να σταματήσει αυτή την διορροή και το κήρυγμα του Ευαγγελίου που φέρνει ζωή στους ανθρώπους, έτσι δεν θα το επιτρέψω σε αυτούς να το σταματήσουν με άλλο τρόπο. Λοιπόν, και στέλνει τον άγγελο. Και ξέρουμε ότι αυτό συνέβη και άλλες φορές, όχι μόνο εδώ. Στέλνει τον άγγελο και ανοίγει την πόρτα και τους λέει: «Πάντε να πείτε τα ρήματα αυτά». Όταν ο Πέτρος πάγουσε τα λόγια του αγγέλου, θυμήθηκε κάτι που είπε ο ίδιος του. Δεν ξέρω αν το έχετε κάνει το συνειρμό. Θυμόμαστε εκεί στο κεφάλαιο 6, στην κατά Ιωάννη Ευαγγέλιο, που ο Κύριος μιλούσε στους ανθρώπους και έλεγε μάλιστα για το σώμα του που πρέπει να το πάρουμε, γιατί αυτό είναι δοσμένο από τον ουρανό, το μάνα, και χωρίς να πάρουμε το δικό του σώμα και το αίμα δεν μπορούμε να σωθούμε. Και κάποιοι μαθητές που τον ακολουθούσαν μέχρι εκείνη τη στιγμή σκανδαλίστησαν και έφυγαν. Και ο Κύριος ρωτάει τους δικούς του, τους 12, τους κοντινούς του: «Θέλετε κι εσείς να φύγετε?» Και τότε είπε ο Πέτρος, θυμόμαστε: «Και λέει, πού να πάμε, Κύριε, εσύ έχεις, λέει, ρήματα ζωής αιωνίων». Τα ίδια λέγει. Και τώρα έρχεται ο άγγελος, μετά από κάτι μήνες έγινε αυτό, και πέρασε ένας χρόνος από τότε που έγινε αυτή η συζήτηση, και έρχεται ο άγγελος και του λέει του Πέτρου: «Τι είχες πει, ότι ο Χριστός έχει ρήματα ζωής αιωνίου. Και εγώ σου λέω, πάνε να πνιγδίξεις τα ρήματα της ζωής σε αυτούς τους ανθρώπους που το έχουν ανάγκη, γιατί θα πεθάνουν χωρίς αυτό στην αιώνια κόλαση». Έτσι λοιπόν, εκεί βλέπαμε τους μαθητές να ακούν αυτά τα λόγια του Χριστού και να σκανδαλίζονται και να φεύγουν. Αλλά ο Πέτρος και άλλοι είπανε: «Κύριε, εμείς δεν θα φύγουμε. Εμείς θα μείνουμε, γιατί εσύ έχεις δώσει ζωή. Σε εσένα βρίσκω τη ζωή, πού θα τη βρω άλλο τη ζωή?» Και θα ρωτήσω και εμάς σήμερα, εγώ δεν ξέρω τι σκέφτεσαι εσύ αυτή τη στιγμή και με ποια πράγματα είχες έρθει σήμερα το πρωί εδώ, αλλά θα σε κάνω αυτή την ερώτηση. Πού υπάρχει ζωή? Ποιος είναι αυτός που έδωσε τη ζωή? Όχι μόνο την αιώνα, και αυτή είναι εδώ. Ποιος είναι ο δημιουργός της ζωής? Ποιος είναι η αρχή της ζωής? Ποιος είναι η αρχή των πάντων? Ποιος είναι αυτός ο οποίος, αν δεν υπήρχε αυτός, δεν θα υπήρχε τίποτα. Ούτε σύμπαν, ούτε γη, ούτε ψάρια, ούτε δέντρα, ούτε εσύ, ούτε εγώ. Αν λοιπόν εδώ μιλάμε για ένα για μια οντότητα που τον λέμε Θεός, ο Τριαδικός Θεός, ο Πατήρ, Υιός και το Πνεύμα Άγιο, που ξεπερνά κάθε φαντασία και κάθε δύναμη ανθρώπινη να την κατανοήσει. Αυτός είναι που μας μιλάει. Αυτός είναι που ήρθε για να φέρει τη ζωή στον κόσμο. Όχι μόνο αυτήν εδώ, όπως λέει ο Παύλος, μέσα από τον Αδάμ πήραμε την χωική ζωή. Μέσα από τον Ιησού Χριστό τον έσχατο τον Αδάμ πήραμε την ζωή, την αιώνια, την αναστάσιμη, τη νέα ανθρωπότητα. Αυτό είναι το Ευαγγέλιο. Και έρχεται ο άγγελος και λέει: να πάτε να τους πείτε για αυτά τα ρήματα της ζωής. Και όταν λέει, δεν είπε λόγια, και πάντα στα ελληνικά πρέπει να προσέχουμε όταν έχουμε δύο διαφορετικές λέξεις, γιατί χρησιμοποιείς μια φορά την μία λέξη ή λες την άλλη λέξη. Και τα δύο σημαίνουν περίπου το ίδιο. Δεν είπε λόγια ζωής, αλλά είπε ρήματα ζωής. Γιατί η λέξη ρήμα στα ελληνικά είναι ο ενεργός λόγος. Γι' αυτό και όταν έχουμε στη γραμματική λέμε ουσιαστικό και ρήμα. Το ρήμα ενεργεί, δηλώνει ενέργεια. Κάνεις κάτι, γίνεται κάτι. Γι' αυτό το λέμε και ρήμα. Έτσι, το άλλο δεν είναι ουσιαστικό. Όταν λέει ο λόγος του Θεού και όταν είπε εδώ ρήματα ζωής, σημαίνει ότι εσύ έχεις αυτό που ενεργεί, που φέρνει, που παράγει ζωή. Είναι ενέργεια. Ο λόγος του Θεού, αδέλφια, είναι παραγωγικός. Ο λόγος του Θεού είναι ενεργός. Το λέει και στην Εβραίους, έτσι. Ενεργός. Δεν είναι αδρανής. Ακόμα και αν είναι ένας σπόρος και μένει φυτεμένος μέσα στο χώμα και δεν γίνεται τίποτα και περνάνε ημέρες και ημέρες και λες «Αχ, άδικα τον, έχασε το σπόρο». Δεν γίνεται τίποτα. Και τι γίνεται εκεί μετά από καιρό, όταν οι συνθήκες είναι κατάλληλες? Βλέπεις αυτό το σπόρο να φυτρώνει και να γίνεται ένα μεγάλο δέντρο και να φέρνει καρπό και να αναπαύσει στη σκιά του. Θα το βλέπεις και να χαίρεσαι. Αυτός είναι ο λόγος του Θεού.
Αυτά είναι τα ρήματα του Θεού. Είναι ενεργά. Δεν μπορούν εκεί να τα κρατήσει η γη. Δεν μπορεί κανείς να τα σταματήσει. Φέρνουν ζωή. Να σου πω κάτι. Το έκανα στη δικιά σου και στη δικιά μου τη ζωή. Εσύ σήμερα γιατί είσαι εδώ. Τι έγινε στη δικιά σου τη ζωή. Τι ήταν αυτό το οποίο εσύ άκουσες. Και αυτό που άκουσες ενέργησε μέσα σου. Και άλλαξε τη ζωή σου. Και σε έφερε κοντά στον Κύριο. Και σου έδωσε ελπίδα αιώνια ζωής. Χαρά για αυτό το οποίο έρχεται. Προσδοκία για το σώμα της Ανάστασης. Και όλα αυτά ήρθαν σε σένα μέσα από αυτό το λόγο τον ενεργό. Και όλο αυτό το λόγο τον ενεργό τώρα έχω ανάγκη να τον ακούσει ο άνθρωπος έξω. Όπως το άκουσες εσύ και εγώ. Χθες μας έλεγε ο αδελφός μας ο Πέτρος την ιστορία που είχαν ορτήσει τον Μπίλι τον Γκράχαμ αν με τις μεγάλες τους ήταν μεγάλους ευαγγελιστής που έκανε μεγάλες συναθρήσεις, γέμιζε στάδια 20, 30, 40, 50.000 άτομα, πήγαιναν τον ακούγανε, πιστέψανε πολύ. Κανείς άλλος δεν το έκανε. Και το ρώτησανε, με αυτόν τον τρόπο θα γίνει ευαγγελισμός και θα ευαγγελιστεί κάθε άνθρωπο σε όλη τη γη. Και λέει, όχι, δεν θα γίνει έτσι. Και πώς θα γίνει? Αν κάθε ένας χριστιανός μιλούσε το λόγο αυτό, το Ευαγγέλιο σε κάποιον άλλον, τότε θα ευαγγελίζαμε τη γη μας. Με λίγα λόγια, δεν περιμένουμε έναν Μπίλι Γκράχαμ να μαζέψει ανθρώπους σε στάδια. Δόξα τον Κύριο που υπάρχουν και αυτοί. Δεν έχουμε αντίρρηση. Αλλά ο Κύριος έβαλε στη δικιά σου τη ζωή το λόγο το ζωντανό. Το φύτεψε και έφερε καρπό. Και εσύ τώρα εσύ παιδί του Θεού. Και τώρα σε καλεί και με καλεί αυτόν τον λόγο να τον μεταδώσουμε σε μία ψυχή. Να μην το σταματήσει κανένας. Έτσι λοιπόν έρχεται εδώ ο άγγελος και αυτό που οι Ιουδαίοι προσπάθησαν να σταματήσουν νομίζοντας οι καημένοι ότι θα μπορέσουν να σταματήσουν αυτό το έργο, βάλαν στη φυλακή τους Αποστόλους. Και ο Θεός λέει, είναι για τον Θεό αυτό είναι, να σας πω κάτι, μερικές φορές και γελάει ο Θεός μαζί με αυτούς. Και σήμερα υπάρχουν πολλοί πολιτικοί και διάφοροι άλλοι που προσπαθούν να το σταματήσουν και γελάει. Είναι όπως εσύ είσαι μεγάλος και βλέπεις ένα παιδί και κάνει κάτι και λες, μα τι είναι αυτό, δεν μπορεί να το σταματήσει το παιδί αυτό. Δεν έχει τη δύναμη. Καμία δύναμη δεν μπορεί να σταματήσει το Λόγο του Θεού. Καμία δύναμη δεν μπορεί να σταματήσει το Λόγο του Θεού. Τι λέει ο Παύλος στον Β' προς Τιμόθεο επιστολή, αν δεν κάνω λάθος, λέει εκεί, ναι, στο κεφάλαιο 2, εδάφιο 9, λέει, τον είχαν βάλει φυλακή και περίμενε να τον καταδικάσουν σε θάνατο. Ήταν η τελευταία επιστολή του Αποστόλου Παύλου. Η πρώτη είναι εδώ, είναι στην Θεσσαλονίκη, Α Θεσσαλονίκης, και τελευταία είναι η Β' προς Τιμόθεο. Έχω την τιμή να είμαι και στη Θεσσαλονίκη και να μιλάνε και Τιμόθεο. Χαίρομαι γι' αυτό. Λοιπόν, τι λέει εκεί? Λέει, εμένα λέει με βάλουν στη φυλακή, αλλά ο λόγος του Θεού λέει δεν δένεται. Δεν μπορείς να το δεις. Μπορείς να βάλεις τον άνθρωπο, να το σκοτώσεις, να το βάλεις στη φυλακή, αλλά ο λόγος του Θεού δεν δένεται. Πότε δεν δένεται? Όταν εμείς το ανοίγουμε το στόμα. Γιατί ο Παύλος στη φυλακή μιλούσε στους άλλους φυλακισμένους και μιλούσε στους φύλακες. Εκεί που τον φυλάγανε. Δεν δένεται ο λόγος του Θεού. Και αν με σκοτώσουν εμένα, θα συγχωρηθούν άλλοι. Στις Φιλιππισίους επιστολή ήταν μια άλλη φορά που ήταν στη φυλακή και εκεί λέει: πολλοί ακούσαν το πρετόριο, αυτοί έτσι, δυνατοί άντρες, έτσι, όλοι τους φοβόντουσαν. Όταν οι πρετοριανοί πηγαίνανε και περνούσαν μέσα από την πόλη, όλοι κάνανε στην άξο, όλοι μην τον κοιτάς αυτό στραβά, θα κάνει μία έτσι και πάει το κεφάλι σου. Τέτοια άτομα ήταν οι πρετοριανοί. Και αυτοί ήταν οι φύλακες του. Και αυτοί πιστέψανε. Και πήρανε θάρρος, ο Παύλος στη φυλακή, και πήρανε θάρρος. Οι επόμενοι, οι άλλοι χριστιανοί που φοβόντουσαν, σου λέει: αν εμείς θα μιλήσουμε, θα μας κάνουν, πήρανε θάρρος και άρχισαν να μιλάνε το λόγο του Θεού. Αδέλφια, αυτή είναι η αποστολή μας. Ο Κύριος μας έστειλε να ανοίξουμε το στόμα μας και να πούμε τα ρήματα της ζωής. Γιατί αυτό έχει ανάγκη ο κόσμος.
Θα μιλήσει για το ποδόσφαιρο, μίλα. Για σπουδές, μίλα. Για διακοπές, μίλα. Για όλα, μίλα. Αλλά να μην μιλήσεις για τον Χριστό, πού κολλά. Θα ρωτάω, πού κολλά. Και αυτό κάνανε. Και τώρα διαβάζουν παραπέρα. Λοιπόν, τους βρήκαν εκεί στο ναό να το κάνουνε. Λέει, υπάκουσαν. Έτσι, τόσο ωραία το λέει. Αυτοί λέει, υπάκουσαν. Τώρα λοιπόν τους έφεραν, διαβάζω τώρα από 27 το δεύτερο κομμάτι. Είναι από 27 ως 32. Τους έφεραν λοιπόν και τους έβαλαν να σταθούν μπροστά στο συνέδριο. Ο αρχιερέας τους ρώτησε. Προσέξτε πόσο διαστράβλωση υπάρχει. Έτσι. Είδανε ότι ένας σχολός περπάτησε, τον βλέπανε μπροστά. Είδανε ότι ένας άγγελος τους αλευθέρωσε. Δηλαδή αντί να αναρωτηθούν κάτι γίνεται εδώ που εμείς δεν μπορούμε να καταλάβουμε. Για πέστε μας και εμείς να καταλάβουμε. Αντί να τους πούν τώρα, ρε παιδιά, εντάξει, εμείς τις παρεξηγήσαμε. Να ακούσουμε. Μην νομίζετε. Αυτοί οι άνθρωποι είναι τόσο πορωμένοι. Λέει, δεν σας διατάξαμε να μην διδάσκετε για τον άνθρωπο αυτό. Εσείς γεμίσατε την Ιερουσαλήμ με τη διδασκαλία σας. Μακάρι κάποιος να μας έλεγε, εσείς γεμίσατε τη Θεσσαλονίκη με τη διδασκαλία σας. Θα ήταν για μένα το καλύτερο κομπλιμέντο που θα μπορούσα να ακούσω. Να έλεγε κάποιος, εσείς γεμίσατε τη Θεσσαλονίκη με τη διδασκαλία σας. Αμήν. Εσείς λέει γεμίσατε την Ιερουσαλήμ με τη διδασκαλία σας. Και θέλετε να ρίξετε πάνω μας το κρίμα για τον θάνατο αυτού του ανθρώπου. Μα οι ίδιοι, αν θυμόμαστε καλά, εκεί στο κατά Μαθαίο Ευαγγέλιο, διαβάζουμε στο κεφάλαιο 27, 25, φωνάζανε το αίμα του επάνω μας και στα παιδιά μας. Και τώρα λένε, εμείς λέμε. Φώναζαν το αίμα του επάνω μας και στα παιδιά μας. Έρχονται τώρα και λένε τα ίδια άτομα. Πέρασαν κάτι μήνες, ίσως και μόνο εβδομάδες. Και θέλετε να ρίξετε πάνω μας το κρίμα και το θάνατο αυτού του ανθρώπου. Ο Πέτρος όμως και οι άλλοι Απόστολοι είπαν, πιο πολύ, το επαναλαμβάνει αυτό που είχε πει και στο κεφάλαιο 4, πιο πολύ πρέπει να υπακούμε στο Θεό παρά στους ανθρώπους. Κατάλαβε το. Αν εσύ είσαι αρχιερέας και σπουδαγμένος και με πτυχία και δεν μπορείς να το καταλάβεις αυτό, το λέω δεύτερη φορά. Κατάλαβε το. Κατάλαβε το. Δεν μπορώ να μην μιλήσω. Δεν μπορώ να ακούσω εσένα και να μην ανυπάκω στο Θεό. Δεν μπορώ. Κάνω ό,τι θέλεις, αλλά εγώ δεν μπορώ. Λέω και λέει, ο Θεός τον προγόνο μας ανέστησε τον Ιησού. Και αυτή είναι η μεγάλη ειδοποιώς διαφορά. Το δούμε αυτό μετά. Που εσείς τον σκοτώσατε κρεμώντας τον στο ξύλο του Σταυρού. Αυτόν λοιπόν ο Θεός, τον Θεό που πιστεύετε κι εσείς κι εγώ, γιατί τον ίδιο Θεό έχουμε, τον ανύψωσε με την κρατεά δύναμη του στη θέση του αρχηγού και του σωτήρα. Για να δώσει στους Ισραηλίτες, και εδώ στο γύρο και στους άλλους που δεν είμαστε Ισραηλίτες, την ευκαιρία να μετανοήσουν και να λάβουν συγχώρηση για τις αμαρτίες τους. Μάρτυρες ότι είναι αλήθεια αυτά που λέμε, είμαστε εμείς και το Άγιο Πνεύμα. Ο Θεός το έδωσε σε όσους του είναι υπάκουοι. Κοιτάξτε, το μήνυμα εδώ είναι πολύ απλό. Ο Ιησούς σταυρώθηκε, το σταυρώσατε εσείς μάλλον, για τις αμαρτίες μας. Αυτό λέει. Ο Θεός τον ανέστησε για τη σωτηρία μας. Και αυτός τώρα είναι αρχηγός και σωτήρας. Και αυτό που πρέπει να κάνετε εσείς είναι να μετανοήσετε. Πόσο δύσκολο να το πεις αυτό σε κάποιον άνθρωπο. Εσείς τον σταυρώσατε. Καταλάβετε λάθος. Εντάξει. Δεν το πιάσατε το νόημα. Το δέχομαι. Νομίζετε ότι έτσι κάνετε θεάριστο έργο. Μια χαρά. Γιατί αυτός ο αρχιερέας που στέκεται μπροστά του
Είπε καλύτερα να πεθάνει ένας άνθρωπος παρά όλος ο λαός. Αυτός τα είπε. Σε αυτόν τον άνθρωπο μπροστά σου. Κάνατε λάθος. Το σταυρώσατε. Ο Θεός όμως τον ανέστησε. Και τώρα αυτός είναι ο σωτήρας. Ζωντανός. Αυτό που μένει τώρα είναι να μετανοήσετε. Με τον Γιάννη μιλάγαμε τις προάλλες, έναν κύριο, δεν το ξανάπα, δεν ξέρω, εδώ τώρα σε αυτή την εβδομάδα. Και το ρωτήσαμε, εσύ έχεις κάνει κάποιος λάθος, δεν χρησιμοποιείς τη λέξη αμαρτία, ένας 80, ένα τα λοιπά, δεν ξέρω, μεγάλος στην ηλικία. Λέω, έχεις κάνει κάποια αμαρτία, κάποιο λάθος στη ζωή σου. Ναι, λέει, έκανα ένα λάθος, λέει, εμπιστεύτηκα ανθρώπους. Εντάξει, οι άλλοι. Το λέω, δεν εννοώ ότι κάνανε κακό οι άλλοι σε σένα. Εσύ έχεις κάνει κάτι κακό σε κάποιον άλλον άνθρωπο. Όχι, λέει. Δεν έκανα. Αλλά το τι ακούσαμε αυτή την εβδομάδα δεν μπορείτε να φανταστείτε. Λοιπόν, αυτά ήταν ένα τελείκα. Αν θέλετε στο καφέ μετά να σας πω. Όταν βγαίνεις στον δρόμο ακούς διάφορα. Όχι, λέει. Αυτό είναι το πρόβλημα του ανθρώπου. Δεν χρειάζεται μετάνοια. Οι άλλοι που τον απογοήτευσαν και δεν χειρίστηκαν καλά την εμπιστοσύνη που τους έδειξε, αυτή είναι κακή. Αυτός δεν είναι κανένα λάθος. Παρόλο που είναι χωρισμένος. Τέλος πάντων. Θέλω να πω ότι ο άνθρωπος αυτό που χρειάζεται να καταλάβει είναι ότι είναι πολύ απλό. Να πάει στο Θεό μπροστά με ειλικρινή καρδιά να πει συγγνώμη, έκανα λάθος. 3 λέξεις είναι. Συγγνώμη, έκανα λάθος. Πόσο δύσκολο είναι. Αλλά είναι πάρα πολύ δύσκολο. Ο εγωισμός μας και η υπερηφάνειά μας δεν μας επιτρέπει. Και να πω και το άλλο, να μην είμαι άδικος. Εμείς οι χριστιανοί που μας συγχώρησε ο Κύριος, που ζητήσαμε τον Κύριο συγγνώμη, πόσο δύσκολο είναι εμείς να πάμε σε κάποιον αδελφό ή άνθρωπο ή τον γείτονα ή τον οποιοδήποτε και να πούμε αυτά τα λόγια. Συγγνώμη, έκανα λάθος. Να παραδεχτούμε το λάθος. Ωραία, είναι αυτό όμως άλλο. Τώρα, προχωράμε. Και λέει εκεί, εμείς λέει δεν μπορούμε να μην μαρτυρήσουμε για την αλήθεια. Τι είναι η αλήθεια? Και είναι, ξέρεις, όταν αυτό είπε και ο Κύριος στους μαθητές, λέει θα γίνετε μάρτυρες μου στα Ιεροσόλυμα, στην Ιουδαία, στην Σαμάρια και στα πέρα της γης. Αυτό λοιπόν που καλείς να κάνεις δεν είναι να κάνουμε στον δρόμο με τους ανθρώπους θεολογικές συζητήσεις. Αυτό όχι. Είχα μια πολύ ωραία συζήτηση με έναν κύριο, πολύ ευγενικός. Πάλι με τον Γιάννη ήμασταν εκεί. Και ήταν παράξενο γιατί με τον Γιάννη βρήκαμε καινούργια μέθοδο ευαγγελισμού. Εμείς καθόμαστε σε ένα καλό μέρος και έρχονται άνθρωποι δίπλα και κάθονται μαζί μας. Και μετά τους μιλάμε. Λέμε γεια σας, το ψωμογελάμε και κάνουμε συζήτηση. Λοιπόν, πολύ ωραίο. Και ήταν ένας κύριος, ήταν εδώ Έλληνας αυτός. Ήρθε επισκέπτης στη Θεσσαλονίκη, του αρέσει πάρα πολύ η πόλη μας. Χαρήκαμε. Και αυτός ο άνθρωπος λοιπόν ήταν εκεί και καθώς έτσι μιλούσαμε άρχισε να λέει να λέμε εμείς για τα δικά μας, αυτός να λέει τα δικά του και άρχισα να του δούμε εμείς αυτή την μαρτυρία για την αλήθεια και πολύ απλά έτσι να του μιλάμε για αυτά τα οποία έκανε ο Κύριος στη ζωή μας. Τώρα να πω την αλήθεια, ξέχασα τι θέλω να πω. Από πού ξεκίνησα? Από τον Κύριο. Ναι, από εκεί ξεκίνησα, αλλά ήθελα κάτι να πω. Τέλος πάντων, μου φύγε. Ωραία, θα το ξαναδεί, θα μου έρθει. Θέλω να πω ότι καθώς μιλούσαμε μαζί του και είπαμε όλα αυτά τα πράγματα για την Αγία Γραφή. Και ήταν ωραίο να συμμερίζεσαι αυτό το λόγο σε έναν άνθρωπο το οποίο θα τον δεις μια φορά στη ζωή σου και ίσως δεν θα τον ξαναδείς. Αυτό. Ωραία. Τώρα θα μου έρθει, δεν ξέρω, θα πω κάτι άλλο.
Μπράβο, ναι, τώρα με πιέζε, Σίμωνε. Θεολογικά, ναι, πόσο απλό είναι. Και άρχισε αυτός ο άνθρωπος τώρα, ευχαριστώ πολύ, έκανα την παρένθεση και ξεχάσατε. Λέει, ποια είναι η διαφορά μεταξύ, λέει, από τους χριστιανούς, ευαγγελικούς, ορθόδοξους κτλ. Και το ρωτάνε αυτό πολλοί άνθρωποι. Είχαμε εκεί 2 μπουκάλια νερό. Το ένα ήταν μια φίρμα ατάδε και το άλλο ήταν μια φίρμα τάδε. Άλλη εταιρεία. Και του λέω, εσύ τώρα με ρωτάς, λέω, έχουμε 2 μπουκάλια νερό. Εσύ τώρα με ρωτάς, λέω, για τις ετικέτες. Και εγώ έχω σπουδάσει θεολογία και μπορώ να σου πω πολύ λεπτομερά τι λένε τα ψηλά γράμματα και να στα εξηγήσω. Αλλά ξέρεις κάτι, του λέω, το πιο σημαντικό είναι να ξέρεις ότι και τα 2 μπουκάλια έχουν νερό. Πιες το νερό, του λέω. Είναι ο Χριστός. Αυτό έχεις ανάγκη, αυτό έχω ανάγκη. Τώρα να καθόμαστε να μιλάμε για τις ετικέτες, λέω, θα βγάλει νόημα. Γιατί λέω και οι Ορθόδοξοι και οι Καθολικοί και οι Ευαγγελικοί, ένα πράγμα λέμε, ότι ο Χριστός σώζει. Αυτός είναι ο αρχηγός και ο σωτήρας. Αυτός είναι ο σταυρώθηκε τις αμαρτίες και αναισθήθηκε για να φέρει αιώνια ζωή. Τώρα τι να μιλάμε για τις ετικέτες. Λέω, δεν χάνω τον χρόνο με αυτά. Πάρε τον Χριστό. Τον έχεις. Ξεδίψασε με αυτόν. Κάνει η δικιά σου ετικέτα, λέει κάτι άλλο από τη δικιά μου, ο ίδιος Χριστός είναι που παίρνει. Αυτός μόνος. Υπάρχουν πολλοί απλοί τρόποι. Τέλος πάντων, ευχαριστώ πολύ που με συνέφερες, γιατί είχα χάσει τον ήρμό μου. Λοιπόν, ο Χριστός λοιπόν είναι αυτός, η αλήθεια. Η αλήθεια πρέπει να μαρτυρείται. Αυτό ήταν το κομμάτι. Τώρα συνεχίζουμε. Okay. Τώρα είμαστε 33 με 39. Λοιπόν, αυτό του είπαν οι Απόστολοι στους ιερείς και μετά διαβάζουν το εξής. Τα μέλη του συνεδρίου όταν τα άκουσαν αυτά, πάλι με κάνει εντύπωση. Αντί να πούνε, πρέπει να καθίσουμε να τους σκεφτούμε σοβαρά αυτά που μας λένε. Έτσι, να το εξετάσουμε πιο βαθιά. Όχι, δεν. Έγιναν, λέει, έξαλλοι και σκέφτηκαν τώρα να τους σκοτώσουν. Αλίμονα, λες, έλεος. Δεν καταλαβαίνουν γρήγορα. Λοιπόν, χειρότερα τα πάμε τα πράγματα. Σκοτώσαμε τον Χριστό, θα σκοτώσουμε και τους Αποστόλους. Τότε πήρε το λόγο ένας Φαρισαίος, αυτός δηλαδή είναι από άλλη θρησκευτική μερίδα, στο πω έτσι, Εβραίος, που ήταν και μέλος του συνεδρίου και τον έλεγαν Γαμαλίλ. Ήταν ο δάσκαλος του Παύλου και πολύ γνωστός ραβίνος στην εποχή εκείνη και μέχρι σήμερα. Αυτός λοιπόν ήταν δάσκαλος του νόμου και τον εκτιμούσε όλος ο λαός. Διέταξε να βγάλουν λίγο έξω τους Αποστόλους, λέει, τα πούμε τώρα μεταξύ μας εδώ, και είπε στο συνέδριο, Ισραηλίτες, σκεφτείτε καλά τι θα κάνετε με τους ανθρώπους αυτούς. Γιατί πριν από λίγο καιρό ξεσηκώθηκε ο Θευδάς και έκανε το σπουδαίο και πήγαν μαζί του περίπου 400 άνδρες. Ο ίδιος σκοτώθηκε όμως, διαλύθηκαν όλοι οι οπαδοί του και το κίνημα έσβησε. Ύστερα από αυτόν ξεσηκώθηκε ο Ιούδας ο Γαλιλαίος, τον καιρό της απογραφής. Και παρέστηρε στην επανάστασή του πολύ κόσμο. Το ίδιο και εκείνος σκοτώθηκε και όλοι οι οπαδοί του διασκορπίστηκαν. Γι' αυτό και στην περίπτωση αυτή σας λέω, μην ασχολείστε με αυτούς τους ανθρώπους και ελευθερώστε τους. Γιατί αν αυτό που σκέφτονται ή αυτό που κάνουν προέρχεται από ανθρώπινη δύναμη, θα διαλυθεί μόνο του. Αν όμως προέρχεται από τον Θεό, δεν θα μπορέσετε να τον διαλύσετε. Για να μην σας πω ότι μπορεί να βρεθείτε και τελικά και θεομάχη. Τα μέλη του συνεδρίου πίστηκαν από τα λόγια του. Μέχρι εδώ και θα διαβάσουμε ύστερα μετά. Μέχρι το 39. Εδώ υπάρχει το εξής. Βρέθηκε ένας άνθρωπος που είχε λίγο νιονιό στο μυαλό του. Έτσι, ο Γαμαλίλ. Διάφερε από τους άλλους. Αυτό ήταν φανατική, αυτός δεν ήταν τόσο φανατικός. Ήξερε να ξεχωρίζει πράγματα και λέει, παιδιά, λέει, α τα αφήσουμε στο Θεό. Έγινε αυτό με τον Θευδά, έγινε αυτό με τον Ιούδα, εκεί τον Γαλιλαίο. Πέθαναν αυτοί, πάει και η εξέργηση, πάνε και οι δικές τους οι προσπάθειες. Τελειώσαμε. Φάνηκε ότι δεν ήταν το Θεό. Άρα λοιπόν, ας τα αφήσουμε και θα δούμε. Τώρα φυσικά 2.000 χρόνια μετά πρέπει να του πούν τον Γαμαήλ, sorry, συνεχίζει. Μάλλον από το Θεό ήτανε. Λοιπόν, οκ.
Αυτό δεν πρέπει να πούμε. Σε οδήποτε Γαμαλίλ, να το πούμε, εμείς θα πούμε τότε ήταν στην αρχή, ήταν κάτι εβδομάδες, μήνες. Συγγνώμη, αυτό το πράγμα όχι μόνο δεν σταμάτησε. Αυτό το πράγμα εξαπλώνεται και σήμερα καθημερινά πιστεύουν, από ό,τι λένε οι στατιστικές, 70 με 80.000 άνθρωποι κάθε μέρα. Μόνο 30.000 στην Κίνα. Κάθε μέρα. Εμείς πάνω δεν το βλέπουμε. Αυτό είναι οι αριθμοί. Και παρόλα αυτά όμως δεν προλαβαίνουμε γιατί ο πληθυσμός της γης αυξάνεται καθημερινά πάνω από 120.000. Δηλαδή κάθε μέρα μένουμε πίσω. Οι 80.000, οι 50.000 είναι καλές. Αλλά οι 120 είναι ακόμα χειρότερο. Άρα λοιπόν το έργο αυξάνεται. Γι' αυτό πρέπει να μιλήσουμε. Ώστε αυτοί που πιστεύουν κάθε μέρα να είναι παραπάνω από αυτούς που κινούνται κάθε μέρα. Τέλος πάντων. Θα μου πει όμως κάποιος, συγγνώμη εδώ τώρα νομίζω ο Γαμαλίλ είπε κάτι, αλλά αυτό δεν ισχύει. Γιατί και ο Μωάμεθ, αργότερα φυσικά, ίδρυσε μια θρησκεία, πέθανε ο Μωάμεθ, αλλά η θρησκεία του ακόμα υπάρχει. Και το Ισλάμ και αυτό εξαπλώνεται. Και μερικές φορές έχουμε την εντύπωση ότι εξαπλώνεται και φιλολογία από τον χριστιανισμό. Τι γίνεται εκεί? Άρα λοιπόν και το Ισλάμ είναι από το Θεό. Δεν θα ήταν λογικό αυτό να το πούμε. Διαβάζοντας αυτά τα λόγια και λέγουμε στο Γαμαλίλ, έχει δίκιο ο άνθρωπος. Και λέμε, κοίταξε, ο χριστιανισμός συνεχίζει. Ναι, και το Ισλάμ συνεχίζει. Και ο Βουδισμός συνεχίζει. Και αυτοί είναι οι ιδρυτές θρησκείας. Ξέρετε ποια είναι η διαφορά μεταξύ του Βούδα, του Μωάμεθ και του Χριστού? Και αυτών των δύο, του Θευδά και του Ιούδα, το βάζουν αυτή στη σειρά. Όλοι αυτοί πέθαναν. Και δεν υπάρχουν πια. Ο Χριστός είναι ο μόνος που πέθανε και συνεχίζει να υπάρχει ο αναστημένος. Αυτή είναι η τοπική διαφορά μεταξύ του Μωάμεθ, του Βούδα, του Θευδά και του Ιούδα. Άρα λοιπόν αυτό που είπε ο Γαμαλίλ στην ουσία ήταν λάθος και όχι σωστό. Γιατί έλεγε στο επιχείρημά του, λέει, ο Θευδάς, λέει, ξεκίνησε, πέθανε και η κίνηση του σταμάτησε. Ο Ιούδας ο Γαλιλαίος ξεκίνησε, πέθανε και η κίνηση του σταμάτησε. Ο Χριστός πέθανε, αλλά δεν λέει αναστήθηκε. Γιατί αυτό λέγανε οι μαθητές. Λίγο πριν, στο συνέδριο μπροστά, λέει, αυτόν που εσείς σκοτώσατε, ο Θεός, το πατέρων μας, τον ανέστησε. Συγγνώμη Γαμαλίλ, συγγνώμη, δεν είναι στην ίδια γραμμή ο Θευδάς, ο Ιούδας ο Γαλιλαίος και θα βάλουμε τον Μωάμεθ και τον Βούδα και ποιον τίποτα άλλο μαζί με τον Χριστό. Αυτοί όλοι πέθαναν και σταμάτησε. Ή συνεχίζει, δεν παίζει ρόλο. Ο Χριστός, ο Κύριος μας πέθανε και αναστήθηκε. Τι λέει ο Παύλος, αδέλφια, τι λέει ο Παύλος? Αν ο Χριστός δεν ήταν αναστημένος, η πίστη μας όσο και να προχωρούσε θα ήταν μάταια, όπως το Ισλάμ. Θα ήταν ακόμα μία θρησκεία. Δεν έχουμε εμείς μία θρησκεία. Μία ακόμη άλλη θρησκεία. Εμείς έχουμε ένα ζωντανό Κύριο. Αν αυτό το πράγμα το πιστεύεις και το πιστεύω, τότε αυτός ο Κύριος πρέπει να κηρυχθεί. Να τον πούμε στους ανθρώπους. Αυτός ζωντανός και τα ρήματά του είναι ζωντανά και ενεργούν στη ζωή τους και φέρνουν σωτηρία. Και αλλάζει τη ζωή τους από τώρα. Κλείνω 40 με τέλος. Προσκάλεσε λοιπόν τους Αποστόλους και αφού τους έδιραν, τους διέταξαν να μην κηρύττουν για τον Ιησού. Αυτοί στο χαβά τους. Ύστερα τους απέλυσαν. Οι Απόστολοι έφυγαν από το συνέδριο χαρούμενοι, γιατί ο Θεός, αφού λέμε τους έδιραν, τους διέταξαν να μην κηρύττουν. Έτσι. Οι Απόστολοι έφυγαν από το συνέδριο χαρούμενοι, γιατί ο Θεός τους είχε αξιώσει να κακοποιηθούν για χάρη του Χριστού. Και κάθε μέρα στο ναό και στα σπίτια δεν σταματούσαν να διδάσκουν και να φέρουν το χαρούμενο μήνυμα ότι ήρθε ο Μεσσίας, γιατί αυτόν περιμένανε ο λαός του Ισραήλ, και αυτός ο Μεσσίας είναι ο Ιησούς. Ήρθε ο Σωτήρας και αυτός είναι ο Ιησούς. Λοιπόν, εγώ θα έλεγα αυτό το κωθό το ονομάζα η χαρά της ατίμωσης. Όταν σε δέρνουν δημόσια, στην ουσία αυτό είναι ατίμωση. Και ο Χριστός ατιμώθηκε
Ατιμάστηκε δημόσια πάνω στο σταυρό. Γυμνός, κρεμασμένος σαν ένα ξύλο. Και το κάνει αυτό από αγάπη. Για να μπορούμε εσύ και εγώ να σωθούμε και όλος ο κόσμος που πιστεύει σε αυτό. Και τώρα ο Πέτρος λέει, τι χαρά έχω που τώρα εγώ νιώθω κάτι που είχε νιώσει ο Χριστός. Με ετοιμάζουν, οι απομπέ μου μπροστά στον κόσμο με δέρνουν και έτσι καταλαβαίνω καλύτερα τον Κύριό μου. Έχει χαρά. Όχι επειδή πονάει, γιατί πονάει. Όταν σε δέρνουνε, πονάς. Δεν είναι εύκολο να σε δίνουν. Και αργότερα τον σταύρωσαν και ανάποδα. Άρα τώρα τον έδιρα και χάρηκε. Χάρηκε γιατί ξέρει ότι η ατίμωση που δέχτηκε ο Χριστός ήταν για αυτόν η σωτηρία. Και τώρα αυτός έχει την χαρά μέσα του να πει ότι εγώ θα έχω την ίδια εμπειρία της ατίμωσης όπως την είχε ο Κύριος μου. Και έτσι, αυτός έτσι έδειξε την αγάπη του σε μένα και έτσι τώρα μου δίνει ευκαιρία να του δείξω εγώ την αγάπη μου σε αυτό. Αδέρφια, ο λόγος του Θεού δεν σταματάει. Είτε σε βάλουν στη φυλακή, είτε σε δίρουν, είτε σε διατάξουν, είτε σε σκοτώσουν. Γιατί πολλούς αυτούς σκότωσαν αργότερα. Όχι. Εδώ στην Θεσσαλονίκη έχουμε τον Άγιο Δημήτριο που ο Γαλέριος τότε τον είπε πρέπει να σταματήσει να γυρίσει τον Χριστό και να πιστεύει σε Αυτόν. Και αυτός είπε δεν μπορώ. Ήταν νέο παιδί, 20-21 χρονών. Το σκότωσαν. Και τώρα έρχονται να δουν τα κόκαλά του από όλη τη γη. Και ελπίζω κάποιοι από αυτούς που έρχονται να τον προσκυνήσουν να ακούσουν και το λόγο του Θεού. Για ποιο λόγο αυτός ο άνθρωπος δεν απαρνήθηκε την πίστη του. Να το ρωτήσουν. Έρχονται να δουν τα κόκαλά του από την Ρωσία, Ρουμανία, προσκυνητές παντού, από τον Ορθόδοξο κόσμο, μεγάλους Άγιους της πόλης μας. Γεμάτες οι εκκλησίες πάντα του Αγίου Δημητρίου. Τουρίστες έρχονται, Σιριδών, με τα πούλμα. Έχουμε κάποιοι από αυτούς να ρωτηθούν αυτός ο άνθρωπος γιατί πέθανε και έχουμε τα κόκαλα του εδώ. Να έχουν να το προσκυνήσουν. Επειδή δέχτηκε την ατίμωση και τον θάνατο από ότι να απαρνηθεί το Χριστό. Έχουμε πολλά παραδείγματα και στην πόλη μας, χριστιανών. Ας τα παραδεχτιστούμε και ας προχωρήσουμε. Εύχομαι λοιπόν αυτές τις σκέψεις ο Θεός να μας δυναμώσει και να μας ευλογήσει και να μας βοηθήσει να μας ανοίξει τα μάτια, όπως άνοιξε τα μάτια του αδελφού μας του Εντουάρντο και είδε αυτή τη γυναίκα και την έσωσε, να μας ανοίξει τα πνευματικά μας μάτια, να δούμε τους ανθρώπους δίπλα μας και να μιλήσουμε και να φωνάξουμε. Και δεν θα έρθει η αστυνομία, αλλά θα έρθει το Πνεύμα του Θεού και ο Χριστός για να σώσει. Εσύ έσωσες? Όχι. Άλλοι τη σώσαν. Εσύ φώναξες. Εμείς δεν σώζουμε. Ο Χριστός θα έρθει να σώσει. Γι' αυτό έχουν ανάγκη άνθρωποι. Είναι στην άκρη του γκρεμού και δεν το ξέρω. Έτσι. Ας σηκωθούμε όρθιοι. Και ας ζητήσουμε τον Κύριο να μας βάλει αυτή τη δύναμη που χρειαζόμαστε και να ανοίξουμε το στόμα μας και να μας δώσει τα δικά του λόγια. Ρήματα της ζωής. Αυτό θα το πάρουμε μαζί μας. Ρήματα ζωής.